Ο εξαποστέλλων το φως και πορεύεται, ο ανατέλλων των ήλιων επί δικαίους και αδίκους, πονηρούστε και αγαθούς, οποίον όρθρον και φωτίζον πάσαν την οικουμένην, φώτισον και ημών τας καρδίας, δέσποτα των απάντων. Χάρισε ημίν εν τη παρούση ημέρα, ευαρεστήνσι, διαφυλάτων ημάς από πάσης αμαρτίας και πάσης πονηράς πράξεως, ριόμενος ημάς από παντός βέλους πετωμένου ημέρας και πάσης αντικειμένης δυνάμεως. Πρεσβείες της Παναχράντου δεσποίνης ημών Θεοτόκου, των αήλων σου λειτουργών και επουρανίων δυνάμεων και πάντων των Αγίων, των απεών οσί ευαρεστησάντων, σών γαρεστή το ελεήν και σώζειν ημάς, ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.